Σήμερα έχω έναν εγκέφαλο από Peugeot 2008 1600 κυβικά πετρέλαιο με ημάντα χωνισμού, το οποίο έχει θέματα με το σύστημα AdBlue. Τον έχουμε έξω τον εγκέφαλο βγαλμένο και θα τον κάνουμε επαναπρογραμματισμό. Εδώ έχουμε τον εγκέφαλο, το pinout του, και πάμε τώρα να συνδεθούμε με το πρόγραμμα, να το διαβάσουμε τα δεδομένα του. Πάμε τώρα να το διαβάσουμε. Αναγνώριση, να δούμε ότι ωραία, το γνώρισε, είναι 1793. Πάμε να κάνουμε backup όλα τα αρχεία του. Πάμε πρώτα από την EEPROM, θα τη διαβάσει αρκετά γρήγορα. Ωραία. Δημιούργησα φάκελο για να κάνουμε backup όλα τα αρχεία του. Διάβασε επιτυχώς. Συνεχίζουμε τώρα με τους χάρτες διάβασμα. Ωραία. Πάμε τώρα να διαβάσουμε και τους χάρτες του. Τώρα θα κάνουμε backup αρχεία όλα με τους χάρτες μέσα για να κάνουμε τον κατάλληλο επαναπρογραμματισμό στο φάκελο για το σύστημα AdBlue, ώστε να μην έχει προβλήματα ούτε με λαμπάκια στο καντράν, ούτε στην οθόνη που γράφει αντισωφμέτρηση ακόμη 1000 χιλιόμετρα μέχρι την ακινητοποίηση. Έχουμε σταθεροποιητή τάσης, ωραία. Το αρχείο που θα διαβάσουμε και θα αποθηκεύσουμε είναι περίπου 4 MB. Θα στείλουμε το αρχείο να γίνουν κατάλληλες τροποποιήσεις με το WinOS, τα checksum. Είναι, όπως ανέφερα, από Peugeot 2008 1600 κυβικά πετρέλαιο με ημάντα χωνισμού, ο κινητήρας ο EHDI, ο Euro 6, που έχει δεξαμενή AdBlue και όλη σύστημα, ενώ τα Euro 5 από ό,τι θυμάμαι δεν πρέπει να είχαν τέτοιο. Μετά στη διαδικασία της εγγραφής δεν είναι τόσο χρονοβόρα, επειδή μέσα αλλάζει μόνο τις αλλαγές που έχουμε κάνει και όχι όλο το αρχείο, δεν το ξαναγράφει όλο και διορθώνει και γράφει μόνο τις αλλαγές που έχουμε κάνει. Αυτός ο εγκέφαλος είναι της Bosch, ο EDC 17-60, πολύ εμπορικός εγκέφαλος σε όλο το group της Peugeot, αλλά και σε όλα τα πετρελοκίνητα Euro 6 εκείνης χρονιάς. Πολύ καλός, αξιόπιστος εγκέφαλος, γρήγορος και καταφέρνει το όχημα να πιάσει τις προδιαγραφές ρήπων με χαμηλές καταναλώσεις. Φυσικά στη χαρτογράφηση μπορούν να γίνουν κατάλληλες τροποποιήσεις ώστε το αυτοκίνητο να πάρει άλογα, να πάρει περισσότερη δύναμη ή να έχει περισσότερη οικονομία στα καύσιμα και ακόμα πιο χαμηλότερους ρήπους. Αυτό είναι το αρχείο, το οποίο μέσα περιέχει χάρτες και πολλά πράγματα, κωδικοί με βλάβες, λειτουργίες, όλα από εκεί πέρα μέσα είναι. Έχει, βλέπω, την καινούργια γενιά επεξεργαστή που έχει κωδικό TC1793
Είναι η νέα γενιά επεξεργαστών αυτή που συναντάμε σε αυτούς τους εγκέφαλους της BOSS του CDC-17. Λίγο ακόμα τώρα θέλει και να μας βγάλει το αρχείο για να το αποθηκεύσουμε για να γίνουν κατάλληλες τροποποίησεις και αλλαγές που θέλουμε να πετύχουμε. Ωραία, κάνουμε backup και αυτό το αρχείο τώρα εδώ πέρα και πάμε να κάνουμε τώρα τις κατάλληλες τροποποίησεις. Έγιναν οι κατάλληλες τροποποίησεις στο αρχείο μας εδώ πέρα και είναι έτοιμο να πάμε να το γράψουμε με το μηχάνημα. Ωραία, πάμε να το γράψουμε. Ωραία, πάμε να το γράψουμε τώρα. Διάβασε. Πάμε να διαλέξουμε το αρχείο μας. WinOS. Άνοιγμα. Και πάμε για εγγραφή. Ναι, είναι στο Sessions Exam. Και εδώ πέρα θα δούμε, θα το γράψει πάρα πολύ γρήγορα. Επίσης δεν θα πειράξει, είδαμε με μια περιοχή από το 14.0 όσο το 1FFF και τώρα θα μας κάνει κάτι λιγότερο από ένα λεπτό να μας γράψει την υπόλοιπη περιοχή. Σε ένα λεπτό θα είμαστε έτοιμοι, τελειωμένοι, είμαστε στο 71%. Λίγο ακόμη θέλει να ολοκληρωθεί η διαδικασία. Κάναμε τις κατάλληλες τροποποιήσεις για αναβαθμίσεις ώστε να μην έχουμε θέματα και με το AdBlue ούτε με μηνύματα ούτε με βλάβες. Σε αυτό το παίζω 2008-1600 κυβικά πετρέλαιο ή HDI. Έγιναν και οι checksum διορθώσεις όλες οι τροποποιήσεις με το WinOS και το γράφουμε και κουμπώνει πάνω στο αυτοκίνητο και είναι έτοιμο. Είμαστε στο 87%, λίγο ακόμα θέλουμε για να τελειώσει η διαδικασία. Και η διαδικασία ολοκληρώθηκε επιτυχώς. Οπότε ο εγκέφαλος τώρα είναι έτοιμος να τον κουμπώσουμε πάνω στο πεζό το 2008 και να κάνει απροβλημάτιση στα αρχιόμετρα μετά τον επαναπρογραμματισμό του συστήματος AdBlue.